Σκάω σαν καταιγίδα, που τάνες αλλάζω σελίδα. Ό,τι είδα στην είδα, έχω το χέρι του μύδα. Έλα τώρα και πίδα. Κερνάω πίπα τεκίλα, καράζουν πάλι και λένε στα χέρια μου ό,τι κι αν λένε. Πουτάνες στις τουαλέτες, ψήσω παίρνω τακέτες. Δίδει σπίτι και μάμι, το ρολόι κάνει τικ-τακ. Πάρ' το άστο και πάτο, κάνεις δεν μείνω βάτο. Γουστάρεις κρυφτό, παίρνεις παγκάλτο. Σκάς ένα κουπλέ και λέει όλα κομπλέ. Τρίπλα άλλα πελέ, σε φέρνω και πάλι στον κάνω τζαπέ. Σπάς τα δεσιμπέλ, πίπες κάνεις τα πέλ. Πάλι τις έχω για φακ μέσα στο κλαμπ. Κάνω και ντάπου, τάνες κάνω και τραπ. Για σπράβα και για σπαζά, τη δικιά σου παίρνω ξανά. Πουτάνες είδα στο όνειρο, φίλικο πάλι παμπώνυρο. Παίζει με το καλώδιο, γουστάρει και πάλι ασώδιο. Γουστάρει και πάλι ασώδιο. Μπουτάνες το παίζουν καλώδιο. Πάντα, πάντα. Τάνα, τρέλη, γουίτσι και μπράντα. Πάνε και Ορλάντο. Πάντα κάνω κουμάντα, που τάνα πάρε μια φάτα. Σε παίρνει όλη η μπάτα. Γουστάρεις γουίτσι και μπράντα. Κολόμπια και όχι Ελλάδα, πάσα λάνια ντουμάνια, χρήμα χρυσά μου γεμάτη. Λάσω και πάλι τη τσάντα και σου γαμάω τα πάντα. Μη χανάκι αυτοκίνητο, θέλεις που λέει αυτοκίνητο. Μη κάνεις το αντικείμενο, το παίρνεις 2 φορές το δίμηνο. Τα του Τσεγεβάρα, πίπα και κάνε καρδιάρα. Καπέλο γυαλίνες καφέ, το παίρνει πάλι και κλαις, το παίρνεις πάλι και κλαις. Στο μπούτσο μου ό,τι για λες, η μάνα σου έχει που λες, μα σαν σένα πουτάνα καμία. Για το μπαίνει και πάλι τη μία, καφέτες μετράω τα πέσω, πουτάνα δεν θα πέσω. Πάλι γουστάρεις διάλεξη, με το τσόλι σε παίρνω επανάληψη, με το τσόλι σε παίρνω επανάληψη. Πουτάνα είσαι παράληπτη, σε γαμώ και σε χύνω πάνε reality.